Όντως ο αγγέλος αυτού πνεύματα και του τουργούσα του πυρός λόγα. Ο θεμελιών την υγιεινή πτήνα σπάνια να αφήσουν κτηθήσετε εις τον αιώνα του αιώνας. Άφησος ο σημάτων των περιβόλαιων αυτό υπό των ωραίων σύσσονται ύδατα. Από επιτιμήσεις όσου πέψονται από φωνής βροντίσεως λιάσωση. Αναφέρουν στην ώρα και καταβαίνουν τις παιδείες των τόπων ενεθμελίως αυτά. Όριον έθου παρελεύσονται ο δε επιστρέψει και την υγιή. Ο εξ αποστόλων πηγάς εφάραξεν αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ότι ίσματα τα θηρία του αγρού προσέξα τον αγρή σύψαν αυτόν. Αυτά τα πετεινά του νου κατασκηνώσει εκ μέσου πετών δώσει μονή. Ποτίζον όρικ των υπερών αυτό που καρπό τον έργο σου φορτασίσεται η γη. Ο εξανατέλων φώτο τη εκτείνεση και χρώη του δουλειά των ανθρώπων. Το εξαγαγήν άρτον εκ τη γη χήνω σε φρένει καρδία ανθρώπου. Του λαρίου είναι πρόσωπον ένα λέω και άρτος καρδία ανθρώπου στηρίζει. Φορτασίσετε τα ξύλα του πεδίου και του γεφάνου άσου πίτεψη. Εκεί στρουθία νουσέ του ιδεού και τική ηγείται αυτόν. Όρειτε εψελά τη Ελλάς πέντε καταφυγίες λαγωής. Επίσης ειρήνιες καιρούς ο ήλιος ενώ τη δύση αυτού. Έδω σκότος και γίνε τον έξεν αυτή διελεύση και βάζα τα θρία του δρυμού. Σκύμνη οριούμ τώρα πας και ζήτησε παρά το Θεό πρόσιν αυτής. Ανέτεινε ο ήλιος και συνήκτησαν εκεί σας μάδρας αυτών και τα ζήσονται. Εξελεύθεται άνθρωπος επί το έργο αυτού και την εργασία αυτής της πέρας. Όσε μεγαλύτερη έργα σου Κύριε πάντα σου οποία επίσης πυρώθηκε της πτήσεώς. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύγορος και ρεπετάνου και αισθητμό ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πια διαπορεύονται δράκων τόσο έπλασε εμπέζει στην αυτή. Πάντα προσδοκώσει τον ότι την τροφή να αυτόν εις εύτερον, δόντος σου αυτής η λέξη σου. Ανοίξαντός σου την χείρα τα σύμπαντα πλησίσονται Χριστό τους. Αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπο ταραχτήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτόν και εκλείψουσι και στον οχούν αυτόν επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και εκπλησίσονται και ανακαινιείς το πρόσωπο της γης. Ή το η δόξη Κυρίως εις αιώνας εφρανθήσεται Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπουν επί την γη και ποιόν αυτήν τρέμουν, ο αυτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίω τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Η την θεία αυτό η διαλογή μου, εγώ δεν φρανθήσαμε επί το Κυρίο. Εκλείπε είναι μαρτυρία από τις γης και άνομοι ώστε μη υπάρχει αυτούς. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Ο ήλιος έγνω τη δύση αυτού. Έθου σκότος και γίνε τον ύξο σε μεγαλύτερη τέργα σου Κύριε πάντα σοφία επίσης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός, η ελπίσιμον, Κύριε δόξα Συ. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευθαθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησίων και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του πλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρηστήμων στρατού και των σωμάτων ασφαλείας του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφών
εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπερπλέοντων οδηπορούντων οσούντων, καμνόντων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπερτουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της συγχωρητής. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρία. Αγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τίνη και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εκέκραξα πρόσε, εις άκουσον μου, εις άκουσον μου, Κύριε. Κύριε, εκέκραξα πρόσε, εις άκουσον μου, πρόσχες τη φωνή της δεήσεώς μου, εν το κεκραγένε με πρόσε, εις άκουσον μου, Κύριε. Κατευθυνθήτω η προσευχή μου ως θυμία ενώπιον σου, επάρσεις του αρχιχρόν μου θυσία εσπευρίνη, εις άκουσον μου, Κύριε. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστί, ύμνον ειν με θεορτών πιστή, άσο με Χριστού τη βαπτίση καθαρωτά το νοή, ήδη γαρεφέστη και προς Ιορδάνης αρκεί, ο Πατρί και το Πνεύματι, αΐ συνυπάρχον, φύση της θεότητος το Ιωάννιβον, δεύρω βαπτιστά βαπτισόν με,
θέλω γαρ εκπρίνε του ρήπου, φύση των ανθρώπων ως φιλάνθρωπος. Ενεκέν το όνοματό σου υπεμεινάσε, Κύριε, υπέμεινε η ψυχή μου εις το λόγον σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων. Τρόμο λειτουργούς εσύ, Χριστέ, πάσε των αγγέλων ετάξεις ως βασιλεί και Θεό, όλος ατέλεις εσύ τα χερουβίμου τολμά, κορυφής δε της θείας σου και λέβεις νυψάσε, φορτών τη δέσποτα ο Ιωάννης φυσί, φόβο δε συνέχομαι όλος, μη με πυρτώ άστεκτον πλέξει, της πρίκτης σου, Κύριε, Θεότητος. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας, ελπίσα το Ισραήλ επί των Κυρίων, ήρθον εκ παρθένου σαρκωθείς, ρήθρης τον Αδάμα να πλάσε του Ιορδάνου φύση, αυτής προς τον πρόδρομον ο λυτρωτής και Θεός, ως Χριστόν μη προσελθέ, και γάρ Ιωάννη, τούτο φύση πεφύκα και βαπτισόν με σαργή, όπως τον δρακόντων συντρίψω, κάρα στον εκείο του κόσμου, πάσαν αμαρτίαν έρων Κύριος. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομιών αυτού. Ότε το του πνεύματος ποτή, καταλαμβωμένη πλουσίως πλούτων εμίσησας, μόνον αγαπήσασα των επουρανίων, την μαρτύρων στερότητα σαφώς ενεδίσω, και προς υπερβάλλοντας πόνους εχωρίσας, όθεν των εχθρών καθελούσα, νίκησαν επλέξον στεφάνους, ότα τι ανήθεο μακάριστε. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί, ότε το δυσόδες της σαρκός και της αμαρτίας την φλόγα αγνικατές βέσας, δρόσο Θείου Πνεύματος του συνεργούντοσι, τότε θύρας εφήμωσας, σταδίου εν μέσω σώμα παραδούσα σου, προσεκισμούς ανδρικός, όθεν των εχθρών καθελούσα, νίκησαν επλέξω στεφάνους, ότα τι ανήθεο μακάριστε. Ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς, και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Ψήφος ουδέ πύρου και κυσμή, κρύψη σου λιγμό σου παντίας είδος κολασέως, σούταν προς τον Κύριον ύπνην ερώτα, διαπήρω καρδία καρ, αυτόν εξητούσα, πάντα τα ορώμενα υφεν διέπτυσας, μάρτης και παστάδος της Θείας, ένδον κατεσκήνωσας νύμφη, του Παμβασιλέως χρηματίσασα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ορόσα
θαλάσσατων γηγένων, εν είδαση των δημιουργών, το βάπτισμα ετούντα. Ιδίου το φόβο και εξελίτετο, ο πρόδρομος δε δρόμος συνήχετο, μη τόλογον προσεγγίσε εσύ η θάλασσα φύγεν. Η Ορδάνης το ρήθρον ανέχε ετήσε, τα όριες κύρτισαν θεωρούντασε, και αγγέλων δυνάμεις εξίσταντο λέγουσε. Ο του θαύματος ο σωτήρ γινούτε, ενδύσε θέλον σωτηρίαν τους ανθρώπους και ανάπλαση. Σοφία, ορθή,
δόξημε πάσα στας ημέρας της ζωής μου. Το έλεος σου, Κύριε, καταδιώξημε πάσα στας ημέρας της ζωής μου. Κυρίως ποιμένη με και ουδέ με υστερήσει, εις τόπον χλώης εκεί με κατεσκήνωσε. Το έλεος σου, Κύριε, καταδιώξημε πάσα στας ημέρας της ζωής μου. Είπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών είπομεν. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελέος σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Με τη δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών αφιέρωτων και ευλαβών προσκυνητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Με τη δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προναπαυσαμένων, πατέρων και αδελφών ημών των ενθάδε ευσεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Και τη δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων το Αγίο και πανσέπτον ναό του τοκοποιώντων ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού του απεκδεχομένου το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε, ελέησον. Ημών και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη εσπέρα ταύτην αμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και νετών και δεδοξασμένων το όνομά σου στους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το ελεός σου εφημάς, καθά περιλυπήσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε διδαξόμεν τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησόμεν τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισόν με τις δικαιώμασή σου. Κύριε, το ελεός στον αιώνα, τέργα το χειρό σου μην παρήδεις. Συ πρέπει ένωση, πρέπει ύμνος, η δοξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιώσομεν την εσπερινήν δεήσιν ημών το Κύριο. Κύριε, ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχωρητής. Κύριε, ελέησον. Την εσπέραν πάσαν τελείαν Αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά το Κυρίου ετισόμεθα. Πάσχου, Κύριε. Άγγελον
ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά, και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να απέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση και το πνεύμα σου. Κεφαλός ημών, το Κυρίο κλείνομαι. Της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εκοίσομεν Κυρίω, επέφανες ημίν ο σωτήριμον και κτίστης. Συνέκλειψας δε λόγε των δρακόντων τα στόματα, εν το Ιορδάνιο σικτήρμον και τους τυφλοθέντας το φωτί σου, Χριστέ φωτίσας. Ευλογημένος ο φανής Θεός ημών δόξα σοι. Η θάλασσα είδε και έφυγε ο Ιορδάνης εστράφη στα οπίσω, κράτος κατ' εχθρόν το βαπτίσμα της σου λόγε. Εδώκας ημίν της εκπόθους ευωμένης, της συνοικονομίαν ειναικών εξεπλήρωσας, λύσας τους βρωτούς εκ της κατάρας, της εκ της εδέμ διαδραμούσης, εφόψαλομεν. Ευλογημένος ο φανής Θεός ημών δόξα
Εσύ έστι θάλασσα ότι έφυγες, και εσύ Ιορδάνη ότι εστράφησες τα οπίσω, ή εν το Αδάμ τους χιτώνας δερματίνους, εκόντες ποτέ ενδυσάμενη η πτώση, εν ρήτρηση Ιορδάνου εκδυσάμενη σήμερον, εν το βαπτισμό του Κυρίου θεολογούντες συναγγέλεις αυτοκράξομεν, ευλογημένος ο φανής Θεός ημών δόξα σοι. Ναι, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ενήρ και Άι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ανυμνησόμενη πίστη της περί μας του Θεού οικονομίας του μεγέθους, εν γάρδο ημών παραπτώματι, γενόμενος άνθρωπος, την ημών καθάρσιν καθέτε εν το Ιορδάνη, ο μόνος καθαρός και ακύρατος, αγιάζον εμέ και τα ύδατα και τες κεφάλες των δρακόντων συντρίβων επί του ύδατος. Αντλήσομεν συν είδωρ μετεφροσύνης αδέλφοι, η γαρχάρις του πνεύματος της πιστός αντλούσιν αορατός επιδίδωτε παρά Χριστού του Θεού. Και σωτήρος των ψυχών ημών. Νίνα πολύς ο δούλος σου δέσποτα κατορίμασο εν ειρήνη, ότι είδον η οφθαλμή μου το σωτήριόν σου, ο ητήμασας κατά πρόσωπο πάντων των λαών, φως αποκάλυψην εθνών και δόξα λαού σου Ισραήλ. Το πρωτοκλήτο μαθητή και πρωτοκυπρική. Της μακαρίας και λάμπρας φωνής ευρήκαμε, Τον Μεσσίαν Χριστόν τον προκαταγεθέντα. αναπέμψομεν οδύνε ευχαριστήριο, Όπως ρίση
Ημάς κράζοντας, χαίρε Ανδρέα πρωτοκλήτε. Νόμος ως περεξόρους εν Σιών απεστάλης, Θεοχάρακτος πάσιν Ανδρέα, της εν σκότη κειμένης λαής, και ρυθμίσας τούτους προς Θεοσεβίαν, σημείστε και θαύμασιν, εξέπληξας βοάνσι τάδεν, χαίρε το κλέος της Αγλαΐας, χαίρε το κάλος της ευπρεπίας, χαίρε τροπεούχων λαμπρών, τροπεούχοι μαν, χαίρε αποστόλων το έξοχον καύχημα, χαίρε στόμα διηγούμενον δόξαν άρρητον Θεού, χαίρε όμα αυγαζόμενον το πρόσωπο Ιησού, χαίρε ο ευχήμονη των νεκρών αναστήσας, χαίρε ο ζώντα τούτον Δημήτρη παραστήσας, χαίρε αυγήλιου μηνύτρια, χαίρε κραυγή βόσα ευρήκαμεν, χαίρε Χριστόν των ποθούμενων πάσιν, χαίρε ημίσε εξόχως τιμώσει, χαίρε Ανδρέα πρωτόκλητε. Εντολών του Δεσπότου, ο Κύριος σας Θεό, ο Ανδρέα, Θεοπνεύστης κλινέ διδαχές και ευθύμος βίου, αγωγήνα μεμπτών, εδίδαξας και πρόσφορον των ύμνων αναμέλπιν τούτον. Αλληλούια. Ανεδείχθης νοητός Θεού δόξαν, Ανδρέα, διηγούμενος πάσιν, ο δεύθογος εις πάσαν τη γην εξήλθεν, κηρύττων τριάδακτιστον, και Θεού Υιόν των Χριστών της έθνεσιου το
κορυφαίου ομέμων, χαίρε των Αποστόλων ακρέμων, χαίρε ο τον Μεσσίαν πρώτος ευράμενος, χαίρε ο το συγκόνο σοφέ αγγυλάμενος, χαίρε σοπτρών λαμπόμενων της τριάδος τες αυγές, χαίρε όχι μαγόμενον τες του πνεύματος βουλές, χαίρε ακτιμοσύνης ο λαμπρός παρενέτης, χαίρε Θεού σοφίας ο κλητός υπηρέτης, χαίρε διού η πλάνη σε σώβητε, χαίρε διού τριάς καταγγέλλεται, χαίρε πριστήρ καυστικέ αμαρτίας, χαίρε κρατήρ ουρανού αμβροσίας, χαίρε Ανδρέα πρωτόκλητε. Ανθρώπων ενωτίζε το πόθο των σών πνευματορήτωρα λόγων, τον υπέγχρονο γάρος Θεόν καθ' ημάς γενέστε προσιτών άνθρωπων, σου ένδοξε κηρύττοντος, ακούοντες σε ψαλογεγηθώντες. Μισθολόγους, ως αθυρματολόγους, έδειξαστε Ηγόρε Ανδρέαν, τη θεοσοφία στομωθείς εν πυρήνη γλώσση του Θείου Πνεύματος, εγύρων τους πιστεύοντας, βοάνσι ολοψύχος ταύτα. Χαίρε Σταυρού του σωτήρος τύπος, χαίρε αυτού παθημάτων τίτλος. Χαίρε ψευδονύμου σοφίας ο έλεγχος, χαίρε Φερονίμου Ανδρίας το στέλεχος. Χαίρε ότι κατελήθησαν των ειδόλων οι βωμοί. Χαίρε ότι κατηργήθησαν των Ελλήνων ραψοδί. Χαίρε της Ανδρίας, Ανδριώνυμος κράτος,
χαιρέ της απαθίας το περίβλεπτον ύψος, χαιρέ θεσμό συγκόνου της φύσεως, χαίρε ηρμός φιλίας και σύνδεσμος, χαίρε στοργή φιλόστοργων απάντων, χαίρε ρυθμός του χώρου Αποστόλων, χαίρε Ανδρέα πρωτόκλητε. Ίστραψας ο Ανδρέα, κηρύγματος τας θείας ακτίνας, των ειδόλων πλάνης την ισχύν, κρατεός καθήλες μαθητά παν ημάς δε καθοδήγησας το Θεό των όλων κράζει. Αλληλούια. Άγιος ισχυρός, Άγιος Θεός ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Θεός ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Θεός ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε Ελλάς μαρτύρες ημών δέσποτα συγχώρεσαι της ονομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και η ασυνίας μονένε και το ονόματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστεί το όνομά σου, έλθετε βασιλεία σου, γέννηθεν ημάς σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσων. Δώσε μην σήμερον και άπησε μην τα αφιλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τις βουλέτες ημών. Και μη εν έγγυση μας πειράζουν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα
του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του σταυρού σου το ξύλον προσκυνούμενα, Όστολε, ότι εν αυτό προσυλλώθης ο Ανδρέα πανεφημε, δεξάμενος την σταυρώσιν Χριστού, ως τούτου μαθητής και μιμητής, ημείς δε αυτής των σταυρών σου, ως θησαυρών ατιμήτων και κτήμεθαν, δόξα αναβόντες το Πατρί, δόξα το σε καλέσαντι, δόξα το επιφυτίσαντι ενσύ, Θείε πρωτοκλήτε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. εν η οργάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαργενήτωρο συμφωνεί προς εμαρτύρηση, αγαπητός σε Υιόν ονομαζούσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές. Ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμον φωτίσας δόξασι. Σοφία. Ευλόγησον. Ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στερεώσε Κύριος ο Θεός την Αγία και αμώ με τον πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, σε τη Αγία Αυτοεκκλησία και την πόλη ταύτη και το γέννη παντή, εις αιώνας αιώνων. Αμήν. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτων σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγω τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνων. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα Δόξα σοι. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε, ευλόγησον. Ο εν Ιορδάνη υπό Ιωάννου βαπτιστήνε καταδεξάμενος για την ημών σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναγίας αυτού Μητρός, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, χάρη τη Θεία του Παναγίου και Ζωοδόχου Τάφου, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξου και Πανεφήμων Αποστόλων και Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, Πολιούχου και Προστάτου ημών, της Αγίας Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος, Μαρίνης της Θαυματουργού, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Ενδόξων Παιδομαρτύρων, Χριστοδούλου και Αναστασίας, των εν Πάτρες μαρτυρισάντων και πάντων των εν Αχαΐα διαλαμψάντων Αγίων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, της Αγίας Εδόξου Μάρτυρος Τατιανής εις την Ιεράν μνήμην επιτελούμεν, και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάδε φυλάξε πάντως ημάς. Καλό βράδυ ο Θεός μαζί μας, βοήθειά μας.